Έλα. Γεια σας, είμαι η Ελευθερία και σήμερα θα σας κάνω κάποιες ερωτήσεις σχετικά με τη Χούντα. Γεια σας. Την περίοδο της Χούντας, ποια ήταν η ηλικία σας? Ήμουνα 12 χρονών. Ποια ήταν η οικογενειακή σας κατάσταση? Ήμουνα ορφανή και ζούσα με τη μητέρα μου και τα 4 αδέρφια μου. Σε ποιο μέρος της Ελλάδας ζούσατε εκείνη την περίοδο? Ήμουνα στα Δωδεκάνησα στην Κο. Ποια ήταν η οικονομική σας κατάσταση? Δεν ήμασταν ευκατάστατοι, ήμασταν φτωχοί. Με ποιους τρόπους και πώς αντιληφθήκατε την αλλαγή στο Σύνταγμα και τον ερχομό της Χούντας? Είχε αναστάτωση στο νησί, είχα μάθει ότι κάποιους ανθρώπους που ήταν αριστεροί τους παίρνανε και τους πηγαίναν σε κάποια νησιά, στο Μακρονήσι, δεν ξέρω πού. Και ρώτησα τη μητέρα μου, της λέω τι γίνεται, γιατί ήταν πολύ ταραχή σε όλη την Κο και μου είπε ότι έγινε ο στρατιωτικός νόμος. Κάπως έτσι μου το εξήγησε. Είχατε αλλαγές στην καθημερινότητά σας? Πώς λειτουργήσε η έλλειψη της δημοκρατίας και φόβος? Καμία, τίποτα. Εγώ ήμουν και μικρή, δεν αισθανόμουν φόβο, αλλά ούτε και στο οικογενειακό μου περιβάλλον. Στο φιλικό σας περιβάλλον? Καμία. Στο εργασιακό σας περιβάλλον? Δεν εργαζόμουν τότε, αλλά η μητέρα μου εργαζόταν κανονικά. Με ποιους τρόπους αντιμετωπίσατε τις βίες αυτές τις αλλαγές στο πολιτικο-κοινωνικό σύστημα της χώρας? Δεν καταλάβαινα τίποτα, όπως ήταν πάντα. Υπάρχει ή υπήρχε κάποιο μέλος της οικογένειάς σας που βασανίστηκε ή εξορίστηκε, θανατώθηκε από το καθεστώς αυτό? Όχι, κανένα. Γνωρίζετε ανθρώπους που τους ασκήθηκε βία από το καθεστώς αυτό, συγγενείς ή φίλους? Όχι. Τι θυμόσαστε σχετικά με την ελευθερία έκφρασης τα χρόνια αυτά? Νομίζω ότι φοβόντουσαν οι άνθρωποι να μιλήσουν και να εκφραστούν. Έτσι νομίζω, κατά τη δική μου γνώμη. Μπορούσατε εσείς να μιλήσετε και να κινηθείτε ελεύθερα χωρίς φόβο? Εμείς μιλούσαμε γιατί ήμασταν παιδιά τότε και κινούμασταν ελεύθερα. Και ποια συναισθήματα κυριαρχούσαν? Δεν είχα συναισθήματα άσχημα, κανονικά. Με ποιους τρόπους καταφέρατε να επιβιώσετε και να αντιμετωπίσετε αυτή την κατάσταση τα χρόνια της δικτατορίας, προσωπικός και οικογενειακός? Η μητέρα μου εργαζότανε και έτσι ζούσαμε. Ποια ήταν η πολιτική σας θέση απέναντι στη δικτατορία? Δεν είχα πολιτική θέση γιατί ήμουνα μικρή. Πώς βιώσατε το τέλος της δικτατορίας, ποια συναισθήματα ήταν τα κυρίαρχα? Δεν νομίζω ότι καταλάβαινα και πολλά πράγματα για να... Δεν καταλάβαινα ακριβώς τι θα άλλαζε. Επέστρεψαν δικοί σας ή γνωστοί σας άνθρωποι από την εξορία? Δεν ήξερα κανέναν που είχε πάει εξορία, απλώς είχα ακούσει. Περιγράψτε γεγονότα και στιγμές που έμειναν ανεξίτηλα στη μνήμη σας. Δεν μπορώ να περιγράψω κάτι που να έχει σημασία. Περιγράψτε γεγονότα που άλλαξαν τη ζωή σας σε σχέση με την περίοδο της Χούντας. Δεν είχε αλλάξει τίποτα στη ζωή μου. Συμπεράσματα. Για ποιους λόγους οδηγήθηκε η χώρα σε δικτατορία? Εγώ δεν μπορώ να το ξέρω τότε για ποιους λόγους οδηγήθηκε. Ποιοι οδήγησαν τη χώρα στην έξοδο από αυτή την περίοδο? Ο λαός, πιστεύω. Τι πρέπει να μάθουμε από αυτή την περίοδο? Τι να μάθουμε από αυτή την περίοδο? Εγώ δεν έμαθα πολλά πράγματα λόγω της ηλικίας. Πώς πρέπει να προφυλάξουμε τη δημοκρατία? Πώς? Πώς πρέπει να προφυλάξουμε τη δημοκρατία? Τηρώντας τους νόμους και ενωμένοι να την φυλάξουμε. Ωραία. Και μια τελευταία ερώτηση ακόμα. Ποιοι είναι κατά τη γνώμη σας οι σύγχρονοι κίνδυνοι σε σχέση με την πολιτική πραγματικότητα των τελευταίων δεκαετιών? Νομίζω ότι πρέπει να είναι τα ναρκωτικά, οι μετανάστες,
οι κλέφτες, που δεν μπορούμε να κινηθούμε ελεύθερα στη σημερινή εποχή. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.